Μία αναπάντεχη κόντρα έχει ξεσπάσει τις τελευταίες ώρες ανάμεσα στον επιστημονικό σύμβουλο του Μπόρις Τζόνσον και την Νίκη Μινάζ. Αφορμή η ανάρτηση της τραγουδίστριας της ραπ σχετικά με τα εμβόλια. Ο ξάδερφός μου στο Τρινιντάντ δεν κάνει το εμβόλιο, γιατί ο φίλος του το έκανε και έμεινε ανίκανος. Πρίστηκαν τα γεννητικά του όργανα. Θα παντρευόταν σε μερικές εβδομάδες και τώρα η κοπέλα ακύρωσε το γάμο. Η ανάρτηση έφτασε μέχρι την ενημέρωση τύπου του Μπόρις Τζόνσον. There are a number of myths that fly around. With varying, some of which are just clearly ridiculous, and some of which are clearly designed just to scare. That happens to be one of them. That is untrue. If anyone could track down this friend of Nikki's cousin, I would really like to talk to him. I have questions. Η Νίκη Μινάζ μάλιστα πάει την κόντρα ένα βήμα παραπέρα, ανεβάζοντας ένα βίντεο στο οποίο κοροϊδεύει την Βρετανική προφορά και τον Μπόρις Τζόνσον. Yes, hello, Prime Minister Boris. It's Nicki Minaj. I was just calling to tell you that I thought you were so amazing on the news this morning. Ο Μπόρις Τζόνσον πάντως προχώρησε κανονικά με την ανακοίνωση του σχεδίου του για την αντιμετώπιση της πανδημίας το χειμώνα που έρχεται. Περιλαμβάνει τρίτη δόση του εμβολίου για όλους τους πολίτες άνω των 50 ετών και εμβολιασμό των εφήβων 12 έως 15 ετών. Ο Βρετανός Πρωθυπουργός είπε πως η υποχρεωτικότητα του εμβολιασμού και η υποχρεωτική χρήση μάσκας δεν χρειάζονται ακόμα, αποτελούν όμως το σχέδιο Β, εάν η επιδημιολογική κατάσταση της χώρας χειροτερέψει τους επόμενους μήνες.